Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Γιάννης και κρατώ στα χέρια μου μια νέα ναυαρχίδα την οποία είδαμε για πρώτη φορά το Σεπτέμβρη στο Βερολίνο στην IFA 2018. Πρόκειται για το Sony Xperia XZ3, μια συσκευή που έρχεται από τη Sony με πάρα πολύ δυνατά τεχνικά χαρακτηριστικά, αρκετά ελκυστική εμφάνιση, ριζικά ανανεωμένο και φυσικά στοχεύει τον κορυφαίο ανταγωνισμό της αγοράς. Πάμε να το δούμε. Ειδού λοιπόν το Sony Xperia XZ3, το έχουμε στο κουτί του, είναι μπροστά μας. Είναι η έκδοση που φτάνει επίσημα στην ελληνική αγορά σε μαύρο χρώμα. Είναι διαθέσιμο και θα το βρείτε μέχρι τέλος Νοεμβρίου σε τιμή 644 ευρώ σε όλες τις μεγάλες αλυσίδες τεχνολογίας. Εντυπωσιακή εμφάνιση, αρκετά ελκυστική. Δυστυχώς το μαύρο αντανακλά αρκετά και δεν μπορεί να αναδειχθεί στο βίντεο όσο θα θέλαμε. Να δούμε μέσα στη συσκευασία τι άλλο θα βρει ο χρήστης. Θα βρει λοιπόν τον ταχυφορτιστή της Sony, ο οποίος έχει output, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς εδώ, 1,5 A στα 5 volts. Έχουμε επίσης ένα καλώδιο Type-C, το οποίο χρησιμεύει για τη φόρτιση και τη μεταφορά δεδομένων, και τα σχετικά βιβλιαράκια, αλλά και ακουστικά, τα οποία δεν υπάρχουν σε αυτήν τη συσκευασία που λάβαμε, αλλά υπάρχουν κανονικά στην συσκευασία του XZ3. Πάμε να ασχοληθούμε λίγο με την κατασκευή και την εμφάνιση, το σχεδιασμό του, προτού περάσουμε στα ενδότερα. Έχουμε λοιπόν μια συσκευή που έχει πάχος 9,9 χιλιοστά, αλλά δεν της φαίνεται, να το πω έτσι, καθώς είναι κυρτή και από τις δύο πλευρές. Προς τα τελειώματα της πλάτης λοιπόν και της οθόνης λεπταίνει, οπότε στο χέρι θυμίζει μια συσκευή των 8 χιλιοστών χοντρικά σε πάχος. Το πάχος της είναι 10 χιλιοστά λοιπόν, 9,9, και το καλό είναι ότι δεν εξέχει τίποτα στο πίσω μέρος. Βλέπετε και την κάμερα είναι σχεδόν flat με την πλάτη, ενώ τελείως flat και δεν μπορούμε καν να τα δούμε εδώ πέρα, είναι κατευθείαν κάτω από το κρίσταλο. Είναι το LED flash εδώ πάνω από την κάμερα. Εδώ είναι και, εδώ είναι και το NFC chip, ενώ εδώ είναι ο αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων στο κέντρο της πλάτης του XZ3. Όπως το πιάνουμε φυσικά θα θέλαμε να είναι λίγο πιο ψηλά, ουσιαστικά εκεί που είναι η κάμερα είναι εδώ, αλλά με λίγη συνήθεια θα το βρίσκετε σχετικά εύκολα. Εδώ έχουμε ένα διπλό volume button, εδώ έχουμε το power lock button στη δεξιά πλευρά και έχουμε και κάτι που συνηθίζει η Sony τα τελευταία χρόνια, ένα dedicated camera button, το οποίο ανοίγει το camera app αν το πατήσουμε. Να πούμε ότι στο κάτω μέρος υπάρχει φυσικά η USB Type-C θύρα και όπως μπορείτε να διακρίνετε λοιπόν στο κάτω μέρος υπάρχει το ηχείο. Είναι εδώ ακριβώς στην εγκοπή αυτή που βλέπετε στο κάτω bezel. Από εδώ είναι η έξοδος του ενός ηχείου. Άμα η συσκευή όμως έχει dual speakers, οπότε έχουμε και δεύτερο ηχείο στο πάνω μέρος, εδώ στη θέση του ακουστικού που βλέπουμε στο πάνω bezel. Εδώ έχουμε και το SIM tray, το οποίο βγαίνει με το χέρι. Βλέπουμε λοιπόν ότι μπορείτε να τοποθετήσετε και microSD κάρτα στο XZ3 ή μπορείτε να τοποθετήσετε 2 nano SIM. Τώρα έκανε και μια επανεκκίνηση που βγάλαμε το tray, δεν πειράζει, μέχρι να ανοίξει και πάλι η συσκευή θα την ζυγίσουμε. 193 γραμμάρια λέει Sony, 194,2. Είναι μια από τις βαριές συσκευές που υπάρχουν σε αυτή την κατηγορία, αλλά το θέμα δεν είναι το βάρος, είναι το grip, καθώς είναι κατασκευασμένη λοιπόν από γυαλί στο εμπρός και στο πίσω μέρος με ένα λεπτό αλουμινένιο frame. Το grip δεν είναι αρκετό, δηλαδή είναι πάρα πολύ εύκολο να σας γλιστρήσει από το χέρι. Συστήνουμε λοιπόν να βάλετε θήκη κατευθείαν στο XZ3 αν το αποκτήσετε. Gorilla Glass 5 έχουμε στο εμπρός και στο πίσω μέρος, το οποίο είναι ανθεκτικό σε γρατζουνιές και πτώσεις, σε εύλογο βαθμό βέβαια. Μην περιμένετε να πέσει πάνω σε πέτρες και αντέξει απαραίτητα κάποια θράψη. Θέλει λοιπόν προσοχή, οποιαδήποτε γυάλινη συσκευή, γυάλινο smartphone θέλει φυσικά την προσοχή. Είναι IP65, IP68 στεγανό απέναντι σε νερό και σκόνη. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να το βυθίσετε σε βάθος έως και 1,5 μέτρου για έως και 30 λεπτά και δεν θα πάθει κάτι.
Να πούμε ότι η οθόνη είναι 6 ιντσών, έχει OLED panel, μπορείτε να τη δείτε εδώ και εδώ θα διακρίνετε καλύτερα και τα bezels, το πόσο τι μέγεθος έχουν, πολύ μικρά bezels αριστερά και δεξιά της συσκευής, κανονικά προς μεγάλα στο πάνω και στο κάτω μέρος, αλλά εδώ κρύβονται επιμελώς φυσικά από το μαύρο στις άκρες wallpaper. Ωστόσο, ένα θετικό είναι ότι δεν έχει notch η συσκευή, οπότε οι χρήστες που δεν αρέσκονται στο notch θα την προτιμήσουν πιθανότατα. Να πούμε ότι η οθόνη φυσικά έχει τεχνολογία Triluminos στη Sony, την X-Reality Engine και υποστηρίζει και HDR. Είναι φυσικά μία από τις κορυφαίες οθόνες της αγοράς. Η Sony συνηθίζει να τα πηγαίνει πολύ καλά σε αυτό το τομέα. Έχει ανάλυση 1440x2 880 pixels και 18:9 aspect ratio. Εδώ μπορείτε να δείτε τα quick toggles. Συνεχίζουμε στο εσωτερικό της συσκευής λοιπόν. Θα βρούμε το Snapdragon 845 chipset, ενώ η έκδοση που έρχεται επίσημα στην ελληνική αγορά έχει 4 GB RAM και 64 GB αποθηκευτικό χώρο, ενώ τρέχει Android 9 Pie. Ήταν από τις πρώτες συσκευές που είχαν ανακοινωθεί ότι θα το έχουν και πλέον είναι διαθέσιμη στην αγορά με την τελευταία έκδοση του λειτουργικού της Google. Εδώ μπορείτε να δείτε και πόσα από αυτά τα 64 GB είναι διαθέσιμα. Τα 14,7 είναι σε χρήση με το που έχουμε ενεργοποιήσει την συσκευή. Εδώ μπορείτε να δείτε και τις προεγκατεστημένες εφαρμογές, οι οποίες δεν είναι πολλές, είναι οι απαραίτητες συν κάποιες της Sony, οπότε να υπολογίσετε ότι ίσως χρειαστεί και μια κάρτα microSD για να έχετε αρκετό αποθηκευτικό χώρο στο XZ3. Adreno X30 φυσικά η GPU, η microSD που δέχεται η συσκευή μπορεί να έχει χωρητικότητα έως 512 GB και από πλευράς συνδεσιμότητας η συσκευή υποστηρίζει όλα τα Wi-Fi πρωτόκολλα, τα γνωστά, τα δημοφιλή, Dual Band, Wi-Fi Direct, DLNA, Hotspot, Bluetooth 5 φυσικά με A2DP, aptX, HD και LE. Έχουμε NFC, δεν θα μπορούσε να μην έχει NFC, το είπαμε και νωρίτερα. Δυστυχώς δεν έχει FM ραδιόφωνο, οπότε να το έχετε αυτό στα υπόψη σας. Δεν υπάρχει FM ραδιόφωνο στο XZ3. Και η θύρα Type-C στο κάτω μέρος είναι 3.1 με USB host δυνατότητα φυσικά. Αυτά από πλευράς συνδεσιμότητας για το XZ3, το οποίο υποστηρίζει και υψηλές ταχύτητες μεταφοράς δεδομένων μέσω 4G δικτύων. Και πάμε να πούμε κάποια πράγματα για τις κάμερες του XZ3. Οι κάμερες είναι επίσης ένας τομέας, μια κατηγορία που η Sony τα πάει πολύ καλά, παρότι δεν έχει μπει στα χωράφια των dual cameras, των triple cameras. Βλέπουμε λοιπόν από τις λίγες ναυαρχίδες, ελάχιστες ναυαρχίδες που επιμένουν με single camera στο πίσω μέρος, η οποία έχει έναν αισθητήρα 19 MP με διάφραγμα 2, 25 ο φακός, predictive face detection autofocus και laser autofocus, μπορείτε να το δείτε φυσικά εδώ. Μπορεί να κάνει λήψη φυσικά 4K βίντεο στα 30 fps, 1080p βίντεο στα 60 fps, 1080p βίντεο στα 30 fps με σταθεροποίηση Gyro Ace 5 αξώνων και το γνωστό 1080p slow motion στα 960 fps, το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, και η Sony ήταν η πρώτος κατασκευαστής που ανακοίνωσε ένα τέτοιο slow motion βίντεο στα 960 fps και HDR φυσικά. Εδώ βλέπουμε και το interface της κάμερας. Εδώ μπορούμε να δούμε διάφορα modes που διαθέτει: slow motion, manual mode, panorama, effet, selfie portrait. Εδώ είναι το manual mode, το pro mode αν θέλετε, που μπορείτε να παίξετε εσείς με τις ρυθμίσεις. Πάμε πίσω. Στο πάνω μέρος μπορούμε να παίξουμε με το aspect ratio. Μπορούμε να ελέγξουμε φυσικά το flash. Πάμε εδώ στις ρυθμίσεις. Μπορούμε να δούμε τα διαθέσιμα video modes.
Object Tracking, μπορούμε να επιλέξουμε H264, H265 Encoding και οι λήψεις του XZ3 όπως θα δείτε είναι πάρα πολύ υψηλής ποιότητας, δίχως αμφιβολία. Όσο για την selfie κάμερα που βρίσκεται εδώ πάνω δεξιά, ίσα που διακρίνεται, έχει αισθητήρα 13 MP με διάφραγμα 1.9, 23 χιλιοστά φακό και μπορεί να κάνει λήψη 1080p βίντεο στα 30 fps και εδώ με Gyro Ace 5 αξώνων, σταθεροποίηση λοιπόν του βίντεο σας. Θα κλείσουμε με την μπαταρία, αφού πρώτα πούμε λίγα πράγματα για τον ήχο. Είπαμε stereo speakers, τα οποία αποδίδουν πάρα πολύ ισχυρό και ποιοτικό ήχο. Υποστηρίζει 24 bit 192 kHz audio, έχει Dynamic Vibration System, είναι ένα από τις καινοτομίες του XZ3. Μπορεί λοιπόν να δονείτε έξυπνα όταν παίζετε για παράδειγμα ένα παιχνίδι ή όταν βλέπετε μια ταινία. Ανάλογα με τα εφέ που προβάλλονται εκείνη τη στιγμή που συμβαίνουν, έχει ένα έξυπνο σύστημα ανάδρασης, το οποίο ουσιαστικά σας βάζει πιο πολύ μέσα στην εμπειρία εντός εισαγωγικών. Μαζί με τον ήχο και την εικόνα λοιπόν έχετε και αυτή τη δόνηση στα χέρια σας αν κρατάτε το κινητό, το οποίο ειδικά στο gaming είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Να πούμε ότι δεν έχει audio jack όμως το XZ3, οπότε μόνο με ασύρματα ακουστικά μπορείτε να το συνδέσετε ή με USB Type-C ακουστικά ενσύρματα. Τέλος, η μπαταρία. Έχουμε μία μπαταρία με χωρητικότητα 3.300 mAh, βρίσκεται ενσωματωμένη στην συσκευή και φορτίζει με τον φορτιστή που σας δείξαμε ήδη. Η χωρητικότητα δεν είναι από τις μεγαλύτερες που έχουμε δει στην αγορά, ωστόσο η γρήγορη φόρτιση αλλά και η ασύρματη φόρτιση QI που υποστηρίζει το XZ3 βοηθάει αρκετά σε συνδυασμό με τα power saving modes που έχουν οι συσκευές της Sony εδώ και πάρα πολλά χρόνια ενσωματωμένες στο λειτουργικό τους, στο interface τους. Μπορείτε να βγάλετε εύκολα ή δύσκολα την μέρα σας ανάλογα και με την χρήση και απλώς θα το μπουστάρετε με λίγα λεπτά φόρτισης αν χρειαστεί. Αυτό είναι το Xperia XZ3, διαθέσιμο όπως είπαμε στην ελληνική αγορά σε μαύρο χρώμα στα 644 ευρώ μέχρι τέλος Νοεμβρίου. Κάντε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο smartphones και τεχνολογίας.